Πολλές φορές μου λες ότι βαριέται να κάνει τα μαθήματά του και θέλεις να βρεις τρόπους πώς μπορείς να κάνεις το μάθημα πιο διασκεδαστικά. Για σένα λοιπόν που με ρώτησες, αυτό το podcast είναι αφιερωμένο. Είμαι η Αποστολή από το group και σήμερα θα σου δώσω αυτά τα tips, αυτές τις συμβουλές, αυτές τις ιδέες που χρησιμοποιούμε και εμείς και μας βοηθούν πάρα πολύ. Νούμερο 1. Σου έχω πει πάρα πολλές φορές ότι για να μπορεί να διαβάσει και να συγκεντρωθεί το παιδί, δεν πρέπει να έχει ερεθίσματα στο γραφείο του και στο περιβάλλον του. Και δεν θα το πάρω πίσω. Ωστόσο, θα σου πω και κάτι άλλο. Χρησιμοποίηση πέρα από όλα αυτά τα οποία σου έχω πει ότι πρέπει να έχεις, δηλαδή τα βιβλία του, την ξύστρα του, τη γόμα του και το νεράκι του, χρησιμοποίησε και χρώματα, μαρκαδόρους θες να είναι, ξυλομπογιές θες να είναι, ό,τι και αν είναι. Και όχι, δεν θα αρχίσουμε να ζωγραφίζουμε αυτοκίνητα και σπιτάκια και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο θα ζωγραφίσουμε, αλλά θα αρχίσουμε να κυκλώνουμε ή να υπογραμμίζουμε άρθρα, καταλήξεις, ρήματα, ό,τι θα μπορέσει να είναι πιο βοηθητικό και να κάνουμε το γραπτό μας λίγο πιο ζωηρό και πιο διασκεδαστικό. Νούμερο 2. Υπολογιστής. Όχι, δεν είναι λανθασμένη λέξη. Είναι ο υπολογιστής ένα εργαλείο εξαιρετικό στο κομμάτι της εκπαίδευσης. Πάρα πολλά παιδιά χρησιμοποιούν το οπτικοακουστικό υλικό και το θεωρούν πολύ πιο βοηθητικό από ότι να έχουμε ένα βιβλίο ή από ότι να έχουμε ένα φυλάδιο. Άρα λοιπόν, αν θεωρείς πως το παιδί σου μαθαίνει καλύτερα ένα οποιοδήποτε μάθημα μέσω από την οπτικοακουστική οδό, τότε μην του το στερήσεις. Στη συνέχεια μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη μουσική αν θεωρείς ότι το παιδί σου βοηθιέται καλύτερα. Πολλά παιδιά μπορεί να θέλουν μουσική για να κάνουν τις ασκήσεις τους. Κάποια άλλα μπορεί να θέλουν απόλυτη ησυχία. Είναι σημαντικό λοιπόν να καταλάβεις τι είναι αυτό που το αποφορτίζει και μπορεί να κάνει το μάθημά του ακόμα πιο ήρεμα και πιο διασκεδαστικά. Στη συνέχεια θα σου πω ότι υπάρχουν παιδιά ακόμα που κουνιούνται στην καρέκλα ή κουνούν ένα μέλος του σώματός του για να μπορούν να συγκεντρωθούν. Υπάρχουν πάρα πολλά βοηθήματα που μπορείς να βοηθήσεις να εκτονώσεις την ενέργειά του. Επόμενο. Τι μπορείς να κάνεις? Να χρησιμοποιήσεις μαγνητάκια, να χρησιμοποιήσεις κάρτες, παιχνίδια που μπορείς να κάνεις το μάθημα πιο διασκεδαστικά. Να μπορείς να φτιάχνεις λέξεις μέσα από κάρτες, να μπορείς να κάνεις προσταφαιρέσεις μέσα από το παιχνίδι και γενικότερα με πάρα πολλούς τρόπους. Μπορώ να σε βοηθήσω να βρούμε το κατάλληλο εκπαιδευτικό υλικό για να βοηθηθείς και σε αυτό το σημείο. Στη συνέχεια, θέλεις να πεις το μάθημα τραγουδιστά? Πες το. Τι σε εμποδίζει? Θέλεις να πεις το μάθημα θυμωμένα? Πες το. Βάλε λοιπόν ζωή, βάλε χρώμα, βάλε διασκέδαση και βγες λίγο από αυτό το καθιερωμένο που ίσως πολλές φορές να είναι και βαρετό. Στη συνέχεια θα σου έλεγα και το τελευταίο και θα κλείσω, είναι ότι βγες λίγο από αυτό το στερεότυπο να κάνουμε ανάγνωση μόνο στο μάθημα που έχουμε στο σχολείο, δηλαδή στο σχολικό βιβλίο. Εντάξει, πολλές φορές η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά βλέποντας τα σχολικά βιβλία παθαίνουν κάτι. Ας τους δώσουμε λοιπόν μία άλλη εκδοχή. Ας πάρουμε όμορφα παραμύθια με μικρές προτασούλες, με μικρά κειμενάκια που μπορούν ουσιαστικά να τα διαβάσουν και να κάνουν το μάθημα πιο διασκεδαστικό και πάνω εκεί να κάνεις την εξάσκησή σου. Να βρούμε, όπως είπαμε, τα άρθρα, τα ρήματα, να βρούμε τις λέξεις, να βρούμε αν αυτές οι λέξεις είναι πολυσύλλαβες ή μονοσύλλαβες. Ανάλογα λοιπόν την ηλικία που έχουμε στο παιδί, μπορούμε ένα οποιοδήποτε βιβλίο παραμύθι να το χρησιμοποιήσουμε ως ένα εκπαιδευτικό μέσο. Και τέλος, θα σου πω ότι μπορείς ακόμα και αυτό το παραμύθι ή ακόμα και το μάθημα της ημέρας να το ζωντανέψεις και να το παίξεις ως θεατρικό παιχνίδι. Αν σου άρεσαν αυτά τα οποία άκουσες σήμερα, άφησέ μου μια καρδούλα ή ένα σχόλιο για να καταλάβω το ότι σε βοήθησε. Γεια χαρά!